όχι. Δεν το περίμενα. Όχι! Καμιά φορά είναι ένα μέρος που παρά την απογοήτευση που σου έχει δώσει, το πιστεύεις. Σου κάνει κλικ. Κοίτα. Δύσκολη εποχή, ο Μάρτιος. Θα κάτσω κάνα 2 ώρο, 3 ώρο να δω τι και πώς, τι θα γίνει. Και αν όχι, πάω σε ένα διπλανό μέρος. Πολυψαρεμένο εκείνο και αν δεν είναι πολυψαρεμένο. Έχει ψάρια και είναι σημείο γωνία. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε εδώ. Αυτό δεν το περίμενα. Εκεί βλέπω ένα ψαρά. Πάω να δοκιμάσω μήπως έχει κανένα ζαργό εκεί. Για αρχή και μετά θα πάω προς τα δεξιά. Έχει κύμα. Χωρίς να έχει αέρα καθόλου. Πού και μα έγινα ρε. Παλιοπέτρα. Το πρώτο ψάρι να δούμε τι είναι. Με πλανάκι. Κάνας χάνος, αν και βαράει λίγο περίεργα. Σκαθάρι. Μάλιστα. Κοιτάξτε τι ωραίο ψάρι έπαιξε. Ο πλάνος μας ξελάσπωσε πάλι. Αυτό δεν το περίμενα με τίποτα. Μικρό είναι όμως. Αν και σήμερα κυνηγάμε την τηγανιά, ήτανε μικρούλης. Πάμε να δούμε, όμως έχει μεγαλύτερα. Για να παίξω τώρα λίγο στον πάτο με τον πλάνο. Να τα αφήσω να πατώσει. Το χάσα, δεν είδα που πήγε. Αρκετό βάθος βλέπω. Αρκετό βάθος. Για να δούμε. Για να δούμε κάτι άλλο πιάστε. Λίγο πιο βαρύ και λιγότερες κουτουλιές. Για να δούμε. Χάνος. Λίγο πιο βαρύ και λιγότερες κουτουλιές.
Οπότε καταλαβαίνετε, με τους πλάνους θα κάνουμε δουλειά. Τελικά προς τα κίνητα ψάρια. Σκάλωσε γάμο. Έχασε και το ψάρι. Τούσου ρε. Σκάλωσε εδώ πέρα στο βράχο μπροστά. Με ψάρι και καλό κιόλας. Και έφυγε. Τα βάθος ρε. Πέφτει, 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 πέφτει. Πέφτει, πέφτει, πέφτει. Έπεσε. Αυτό. Αυτό είναι. Όχι. Καλύτερο. Τι γίνεται, μπαίνει μέσα στην τρύπα. Αυτό είναι καλό. Άρε, χάνος είναι πάλι ρε. Δηλαδή πέρκα. Γαμώτο. Έλα, θα τις κρατήσουμε τις πέρκες. Πάμε για τη Γανιά. Τουλάχιστον βρήκα το κόλπο. Τώρα θα πετάξω προς τα εκεί. Να το πάλι. Και αυτό τέτοιο είναι. Θα προσθέσουμε τη συλλογή στο τηγάνι. Πάμε παρακάτω. Κοιτάξτε που βρίσκομαι. Σε ένα βράχο τεράστιο. Πίσω από κάτω είναι κενό. Ο οποίος είναι σπασμένος. Έχει ραγίσει.
Μελανούρι. Πρέπει να είναι γεμάτο μελανούρια εδώ γιατί έχει πολύ αφρό. Λοιπόν, το πανηγύρι είναι εδώ πέρα. Άμα σπάσει ο βράχος, έλα ρε, πού πήγανε τα μελάνια? Να το, καλό. Όχι, κόπηκε, κόπηκε. Πω ρε, τι ήταν αυτό ρε μάγκα? Τι ήταν αυτό ρε φίλε τώρα, γιατί? Όχι ρε φίλε. Πώς κόπηκε? Κόπηκε από το κόμπο, από το παράμαλο. Πω, αυτό ήταν δυνατό ρε. Πού σου ρε? Πώς κόπηκε ρε? Από το πάθημά μου έμαθα. Έβαλα 20 παράμορο, 0,20, και επειδή είμαι πολύ ψηλά, είμαι γύρω στα 3 μέτρα ύψος, έβαλα ένα ψαράκι ψιλομεγαλούτσικο, αλλά αυτό όταν ταξιδεύει πηγαίνει αρκετά βαθιά, οπότε από τόσο ύψος θα πηγαίνει σε ιδανικό βάθος. Κάποιο ψάρι εκεί μέσα έχει για σκουλαρίκι το ψαράκι μου. Θέλω να βγάλω και το ψάρι, άρα και το ψαράκι. Μελανούρια, μελανούρια είναι. Προφανώς το κοπάδι είναι ακόμα μέσα και κοιτάξτε και πως πιάνονται απ' έξω. Λοιπόν, από κάτω έχει κάτι θηρία. Έρχονται μέχρι έξω και δεν το χτυπάνε. Στις τελευταίες 2 βολές τα πρόσεξα. Για να παίξουμε εδώ πέρα, νομίζω είναι το μέρος το καλό. Σκύβω αναγκαστικά γιατί είμαι πολύ ψηλά. Όχι! Όχι! Πω! Τι ήταν αυτό ρε πούστη! Πω! Τι ζαργός ήταν αυτός! Τι ζαργός ήταν αυτός! Όχι! Όχι ρε! Πώς τον έχασα! Το πιστεύω.
Αυτόν τον ζαργό δεν τον έβγαζα, δεν μπορούσα να τον ανεβάσω καν εδώ πάνω. 2 σκουλαρίκια έβαλα ως τώρα. Το σίγουρο είναι ότι σήμερα το βράδυ δεν θα κοιμηθώ. Ο ζαργός ήταν ρεκόρ. Μπορεί και στην καριέρα μου. Έβαλα αυτό, ένα ράπαλα, το οποίο το είχα πάρει για τα ποτάμια. Πραγματικά δεν ξέρω πώς θα το βγάλω το ψάρι. Πάλι χτύπησε. Πετάξω τώρα στον αφρό. Ωραία πολύ. Μετά από εκείνο το ψάρι πάμε να αλλάξουμε μέρος. Πάμε σε εκείνη τη Χερσόνησο εκεί απέναντι. Θα τα ξαναπούμε. Αργά, πολύ αργά, αλλά κοιτάξτε μέρος. Μετά από χρόνια το αγαπημένο μου μέρος το ξαναεπισκέπτομαι. Πείτε μου, δεν έχει ζαργούς εδώ τώρα? Πρέπει να ρίξω. Δεν ξέρω. Δύσκολο το έργο μου, δύσκολο. Πολύ κύμα. Όσο πιο πολλές με το πλάνο. Δύσκολο να κάτσω, δεν ξέρω. Και επικίνδυνο. Εντάξει, ο μισός ουρανός είναι μας έλεγε κι άλλος μισός είναι σήμερα. Έχουν χρωματίσει βροχή. Ωραίο, εντάξει. Άντε, να πάρουμε τον δρόμο του γυρισμό.